Μαλάκα. Για το μεγάλο, το δεμινό θα κάτσω για εβδομάδα το γιατί εκεί μου έπαιρνε ότι θα πάψω να πάρω και το Μαρίο. Τι είναι πολύ σου, Ναι, ρε. Σωρά είναι. Ναι, ρε, υπάρχει. Για το Μαρίο. Σούμερα. Ναι, ρε. Κάπου το δώσε το κάτι κύριε Μεγάλο. Όχι κύριε μα. Δεν δώσω τίποτα μαλάκα. Κάτσε, ρε, πάει. Γιωρίτη. Λοιπόν, ας θα μάνα τώρα πει την ιστορία, νάτε. Ακούς? Αυτός και πολύ... Ακούς, ανακάπα. Όχι ανακάπα. Και μπορεί να σημαδεύω. Και μπορεί να είναι κέντρο. Όχι ανακάπα. Όχι. Πες την ιστορία τώρα, ακούς? Εσύ? Αλές? Ποια ιστορία θες να ακούσεις? Δεν θα κάνει μαϊμούν. Παπανδρέου και Καραμαλής. Eins, zwei. Ξέρεις που παρήγα. Αρέσει κάπα έψιλον. Εσύ πρόσωπα και μπορείς να δεις. Τρέμωσε ο Καραμαλής και βίωσε. Βίωσε να μην το παραδείγμα ο Παραγώ. Ανησιόν. Τώρα φτάνεσες ό,τι θέλουμε εμείς. Εσύ, θα είσαι ρε μαϊμού. Όχι εγώ ρε. Μουσχάρ. Μουσχάρ. Α, Βρένει ο ξυλάκι. Ζωολογικός κήπος. Βρένει ο θα είσαι αυτό συμβολή. Σήμερα πάτε. Στο πουλί να μην είναι. Γράψε. Γράψε να υπάρχει και γράψε εγώ. Μας είναι Ευαγγελάτος. Λέω το σάγεται. Αλλιώ ότι ο... Γράψε αυτό. Άρη έμαθα καλύτερα. Κάτσε. Εσύ? Κάτσε, γράψε εγώ. Ακούς? Καρδιά. Έψε ρε. Δίνω. Κάτσε λίγο. Έρχεται. Το λέει αυτό, ρε. Αν μπορείς, τάξω μαζί. Δίνω. Το κυνηγάνε όλοι ρε. Μπάμπη έγαμε, Πέταξε τα βρήκα δηλαδή. Όλο μαλακίες ρε είναι. Όχι, αυτό δεν είναι μαλακής, αυτό είναι σοβαρό. Όχι ρε. Ρε μαλακίες ρε. Έπαιρνε τα χρήματα και κάτι. Το δύο παιχνίδι είναι άλλα. Ποιον είναι να έχεις. Συνοδρία παίζει το ψή. Ο Αντασός. Τι ο πτωρισμά μου. Βρες το να τρώνασε. Εσύ δεν θα είναι. Σταμάτα. Ρε μαλάκι. Εσύ το δουλεύεις μετά στα χρόνια. Το δουλεύεις ρε. Κάτσε κάνω το διάλογο τώρα. Πάει η γυναίκα. Εντάξει, θα βγει. Όχι, παίρναμε μια σκηνή μας. Όχι. Άσε, κλείνει το αυτό που έσαι. Μπράβο, ναι. Αυτό άσε, εντάξει. Αυτό ξέρω. Γιατί αυτό ξέρε. Δεν με ξέρει ότι πουλάνε ο... Δεν πουλάνε ο Σέρι. Δεν ξέρει. Τι λες ρε. Δεν το ξέρει. Το ήξερα, αλλά ήθελα να διευκρινίσω ρε παιδί μου. Για αυτό. Και αφού είδες το διευκρινίσω του μαλάκα. Δίνω. Ας τα μαλακιάζα τώρα, Μαλάκα. Αλλά μας για τη χρένα τώρα έχεις αλές. Τα αρχίδια. Τι είδες να διευκρινίσει, το σκουλί μαζί της. Το λέει ρε.
Ποιο σκυλί, Δούλη. Για άνθρωπο μιλάμε, ρε! Ραχαχούι! Αγιά! Πάει, Παντάλη. Τελικά το σκυλί μπίωσε. Πώς εξηγήσε, άρα πώς εξηγήσε. Για φυλακές είναι παράδειγμα, για φυλακές. Μακρόνισο. Αλκατράζ! Μακρόνισο. Ακούς, λίγο που τα αλυσίδαζε, μαλάκα. Για φυλακή του μαϊμού, μαϊμού. Για το τσίρκο! Συμμακρόνισο με τους κομμουνιστές. Θες να πέρασε μαζί μου. Πάμε. Εκεί που θες το σπίτι. Και λέμε εγώ. Εγώ μια φορά ελεύθερος. Ρε απέρασε μαζί. Ρε μαϊμού. Γιατί δεν μαλακίες. Ρε μου σχάρ. Απέρασε μαζί με εγώ. Άμα λέει άλλα που δεν εσύ. Ρε απέρασε μαζί με εγώ. Αγαμώσαι με εγώ. Λοιπόν, ακούς, διαφορετικό κανάλι βλέπετε. Μαζί. Διαφορετικό κανάλι βλέπετε. Είσαι λίγο να κρόστα. Σε θέλω, μαλάκα μου παραβέλανε. Τι πάει. Εκλογιάστηκε ο δρόμος. Άντε πάλι τα σπιτάκια, άντε. Πιάτα, άντε. Δίνω, πέρα για τη γραία. Πηγαίνουν και γραία περπατούν παρέα. Ακούς. Α, λες για τη γραία. Για τη γραία. Τη γραία. Κάντε ερώτηση σε προλίγο. Για τον Κάτσε λίγο. Κάτσε λίγο. Για πέ. Όχι, έρθε. Δεβό. Χάσαμε το επεισόδιο. Πέρασε έτσι. Εσύ. Πάω και εγώ αυτό. Θα πάω, θα πάω, δεν μου λέμε. Θα σου αρέσει και εσύ. Πάτε. Πρόσφυγο και την Κυπριλίδη. Ο πρόσφυγος και την Κυπριλίδη. Δεν πάει στα.